Σε εκφράσεις περί αμαρτωλών, αυτά θα τα ανακαλέσω. Όσο δεν μας δίνετε στοιχεία, θα συνεχίσω και ιδιαίτερα με τον τρόπο, κάντε ό,τι θέλετε κύριε. Με τον τρόπο που μας αντιμετωπίζετε. Ποιος είχε δώσει το δικαίωμα. Με τις φωνές και τις απειλές, αν δεν μας δώσετε, προτίστε, δεν έχει κανένας το λόγο. Κύριε Πατσαρίνο, έχεις ευθύνη να μας δώσετε στοιχεία. Κύριε Πατσαρίνο, προφανώς για αυτά τα στοιχεία θα απευθυνθείτε στην Πελοπόννησο. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο το μόνο που κάνετε είναι απλώς να εκτρέπετε τη συζήτηση σε τελείως άλλους τρόπους. Σας παρακαλώ κύριε Πατσαρίνο. Τα προβλήματά τους. Το έχετε κάνει αυτό. Δεν θέλουν οι Κορίνθιοι αυτό το δρόμο το συγκεκριμένο. Δεν το ζητάνε τώρα χρόνια. Για ποιο λόγο λοιπόν κάνουμε τόση κουβέντα τόση ώρα. Για να μπορέσετε εσείς να αρθρώσετε, δεν ξέρω πού δίνετε εξετάσεις. Δεν το ξέρω αυτό. Αντιπολιτευτικό λόγο δήθεν διαφάνειας απέναντι στην ανώνυμη εταιρεία Πελοπόννησος ΑΕ. Αυτό το παραμύθι δεν έχει δράμη. Αυτό το παραμύθι δεν έχει κανένα ουσιαστικό λόγο να γίνεται. Έχετε στοιχεία. Πηγαίνετε στους ελεκτικούς μηχανισμούς. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο δεν θα βρίσκετε βήμα για, επαναλαμβάνω, να δίνετε εξετάσεις. Άλλωστε, κύριε Πατσαρίνο, εσείς πολύ πρόσφατα είδα στα μέσα ενημέρωσης να επενείτε αναπτυξιακές εταιρείες και να λέτε υπέρ της αρρωγής των αναπτυξιακών εταιριών σε σχέση με τους εργαζόμενους, με τις εργασίες τους, με τους επιστήμονες. Πώς ξέρετε ότι μία εταιρεία έχει καλούς επιστήμονες και είστε σίγουρος ότι μία άλλη δεν έχει? Αυτά, κύριε Πρόεδρε, συντομεύω. Όμως επιτέλους, δεν μπορούμε να έχουμε τόσα θέματα για συζήτηση και αντί στη συζήτηση ενός θέματος η αντιπολίτευση να θέτει στους αντιπεριφερειάρχες κέρια ερωτήματα για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους συμπολίτες μας, να ερχόμαστε εδώ και να συζητάμε συνεχώς για θέματα τα οποία υπάρχουν μόνο στο μυαλό της αντιπολίτευσης σε σχέση με δίθεν, επαναλαμβάνω, σκάνδαλα. Και επειδή πιστεύω πολύ στο ότι λέγε κάτι μένει, θεωρώ ότι αυτή η κατάσταση, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να τελειώσει. Από όποιον και αν την κάνει. Ολοκληρώθηκε η συζήτηση. Ο κύριος Περιφερειάρχης. Να μιλήσουμε κι εμείς άμα είναι έτσι, γιατί εδώ μίλαγε μισή ώρα για την Πελοπόννησο. Εσείς το θίξατε, κύριε Πατσαρίνο. Εγώ έδειξα τίποτα. Κύριε Πατσαρίνο, έχει το λόγο ο κύριος Περιφερειάρχης. Την ονομάσατε αμαρτωλή εταιρεία. Για την Πελοπόννησο έχω πολλά να πω. Άμα είναι να μιλάει η κυρία για τα μαθήματα. Έχει το λόγο ο κύριος Περιφερειάρχης. Έχω πολλά να πω. Όχι εδώ μέσα όμως, κύριε Πατσαρίνο. Κύριε Περιφερειάρχη, έχετε το λόγο. Κρατάτε αποστάσεις πάντως. Κρατάτε αποστάσεις. Κύριε Πρόεδρε, είναι αδιόρθωτη η κατάσταση. Είναι επικώς αδιόρθωτη η κατάσταση. Ή θα μπει σε τάξη ο κύριος Πατσαρίνος, ή τότε πρέπει να πάρετε μέτρα. Δεν μπορεί να πάει η κουβέντα έτσι. Δεν μπορεί να υπάρχει Περιφερειακό Συμβούλιο με αυτές τις ανεύθυνες στάσεις των μελών του, που δήθεν κατοχυρώνονται σε μια πολιτική επιχειρηματολογία για να συκοφαντούν, να υβρίζουν και να λασπολογούν. Από την πρώτη στιγμή είπα ξεκάθαρα, όποιος έχει στοιχεία οφείλει να πάει στη δικαιοσύνη. Δεν έχουμε ούτε λαϊκά δικαστήρια, ούτε η κυβέρνηση μπορεί να μεταβληθεί σε λαϊκό δικαστήριο. Αυτές είναι οι στρεβλώσεις και οι παρανοϊκές προσεγγίσεις της λειτουργίας της δημοκρατίας που έχουν μέσα στο μυαλό τους άνθρωποι τύπου Πατσαρίνου. Για να το ξεκαθαρίσουμε το θέμα, διαπαντός. Δεν μπορεί να πολιτικολογούμε δήθεν και να καλυπτόμαστε πίσω από μια πολιτικολογία. Θα πρέπει να αποδεικνύουμε συνεχώς και σταθερά την προσήλωσή μας στη δημοκρατική λειτουργία.
Ούτε μπορεί να κατηγορεί κανένας κανέναν εάν δεν έχει στοιχεία. Αν έχει στοιχεία, οφείλει να τα πάει και να τα καταθέσει στον αρμόδιο θεσμικό φορέα που είναι η δικαιοσύνη. Σε κανέναν άλλο. Γιατί αυτομάτως μου δίνεται το δικαίωμα στον καθένα να προχωράει σε αυθαίρετες καταγγελίες απέναντι σε όλους τους υπόλοιπους. Και αυτό είναι ζούγκλα. Δεν είναι δημοκρατία, δεν είναι πολιτική. Και θα πρέπει να μάθετε τι σημαίνει δημοκρατική λειτουργία. Αδιόρθωτος, κύριε Πατσαρίνο. Αδιόρθωτος. Τελείως αδιόρθωτος. Τελείως αδιόρθωτος. Όλα καθαρά, χαλαρώστε, δεν χρειάζεται κάτι έτσι. Κοιτάξτε, δεν είναι γήπεδο το Περιφερειακό Συμβουλίο. Αν έτσι έχετε διαπαιδαγωγηθεί, τότε αυτό είναι καταστροφή για τη χώρα. Εάν έτσι σας έχουν διαπαιδαγωγήσει, αυτό είναι ντροπής για τη χώρα. Εάν αυτή είναι συμπεριφορά, τότε τα πράγματα γίνονται πολύ, πολύ πιο επικίνδυνα. Θα πρέπει ο κ. Πατσαρίνος να ανακαλέσει την άποψη περί αμαρτωλής ανώνυμης εταιρείας. Γιατί ασφαλώς μια τέτοια άποψη έχει και αστικές και ποινικές ευθύνες. Αστικές και ποινικές ευθύνες. Και δεν είναι και πολιτικά έντιμο αυτό το πράγμα. Δεν είναι καθόλου έντιμο αυτό που έκανε προηγούμενα ο κ. Πατσαρίνος και το κάνει κατ' επανάληψη. Δεν ακούσατε τι σας είπε η κυρία Νικολάκου. Να σας το επαναλάβω εγώ. Προεκλογικά ρίξατε τόνους λάσπη απέναντι στην παράταξή μας και σε μένα προσωπικά. Κριθήκατε από τους πολίτες. Για 600 σταυρούς πήγατε στο δεύτερο γύρο. Και αυτό το ξεχνάτε. Το ξεχνάτε. Δεν μπορεί μονομερώς να σέβεστε την άποψη της λαϊκής ετοιμιγορίας όταν σας βολεύει και όταν δεν σας βολεύει να την γράφετε στα παλιά σας τα παπούτσια. Και επειδή δεν ξέρετε από πολιτική, γιατί είχατε μαθητεύσει σε χώρους ανεπίτρεπτα απολίτικους, κάνοντας παιχνιδάκια με την εξουσία, σας λέω ξεκάθαρα ότι έτσι όπως πορεύεστε, τα πράγματα θα είναι πολύ τραγικά και φοβάμαι ότι θα έχουν τραγικές συνέπειες για όλους και για όλες. Και αυτό θα πρέπει να το λάβετε σοβαρά υπόψη σας. Και να σταματήσετε να είστε μάρτυρες προσωπικών αφηγημάτων. Η πολιτική είναι μια άλλη επιστήμη. Είναι μια άλλη τέχνη. Και η μαθήτευση στη δημοκρατία είναι τρόπος ζωής. Δεν είναι ούτε τσαμπουκάς, ούτε αυθαιρεσία, ούτε πάνω απ' όλα εύκολες λέξεις καταγγελίας και λάσπης. Γιατί αυτό δεν τιμά την πολιτική, δεν τιμά τη δημοκρατία. Για το συγκεκριμένο θέμα. Ήταν ένα έργο, όπως ακούστηκε, που ταλάνιζε και ταλαιπωρούσε πάρα πολύ μία από τις πιο ζωτικότερες τοπικές κοινωνίες, την κοινωνία του Πιονερίου. Με τοπική οικονομία, με κίνημα πολιτών, ενεργών πολιτών, με σοβαρά πολιτιστικά σωματεία, με μια γενικότερη παρέμβαση. Με την αναφορά του κυρίου Πατσαρίνου στις αναπτυξιακές εταιρείες. Στις αναπτυξιακές εταιρείες. Θα έπρεπε να ξέρει ότι ο βασικός εργοδότης της αναπτυξιακής που επισκέφθηκε ήταν η Περιφέρεια Πελοποννήσου. Μια εταιρεία καθημαγμένη με 1 εκατομμύριο
έλλειμμα στην βάση της δικής μας και των δικών μας παρεμβάσεων μέσα σε 2 χρόνια έγινε με θετικό ισολογισμό. Δεν μπορεί λοιπόν ο καθένας να λέει ό,τι του κατέβει για το μυαλό. Δεν μπορεί να επενεί μια αναπτυξιακή εταιρεία και για τις υπόλοιπες να έχει διαφορετική προσέγγιση. Γιατί πρέπει να γνωρίζει ένα πράγμα, ότι οποιαδήποτε σύμβαση γίνεται με οποιαδήποτε αναπτυξιακή εταιρεία περνάει τον έλεγχο των ελεκτικών μηχανισμών. Εάν δεν ξέρει αυτή τη βασική αρχή, τότε το κρίμα στο κεφάλι του. Δεν υπάρχει ποτέ καμία σύμβαση να εγκριθεί εάν δεν περάσει από το ελεκτικό συνέδριο ή από την υπηρεσία δημοσιονομικού ελέγχου. Για να τελειώνει αυτό το θέμα μία και έξω. Από την άλλη πλευρά του Πελοπόννησος ΑΕ δεν είναι η αναπτυξιακή εταιρεία ενός βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης. Είναι η ισόρροπος ανάπτυξης και η συμμετοχή και των 2 αυτοδιοικητικών θεσμών. Και είμαστε πρωτοπόροι σε αυτό το πράγμα. Η κυρία Δούρου τώρα μιλάει και πήρε απόφαση για να ιδρύσει δική της αναπτυξιακή εταιρεία. Και αυτό το αφήνουμε στην πάντα. Δεν μας πειράζει, δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Αλλά αυτές οι κουβέντες γίνονται μόνο στη μικρή πόλη τη δική μας. Στις μεγάλες πόλεις δεν υπάρχουν τέτοιες απόψεις και τέτοιες αντιλήψεις. Θα ήθελα να πω ότι, κοιτάξτε, έχουν πρόβλημα η αντιπολίτευση. Έχει πρόβλημα η αντιπολίτευση. Γιατί ποτέ δεν μπορεί να βρει τρόπο να αντιμετωπίσει τις πρωτοβουλίες της πλειοψηφίας. Είτε το θέλει, είτε δεν το θέλει, η περιφέρεια Πελοποννήσου πολιτικά πρωταγωνιστεί σε όλη τη χώρα.